Έτοιμος λοιπόν, φιλαράκι μου, πάρα πολύ ωραίος. Πώς φαίνεται? Τι έτοιμος ρε παιδιά, μισό λεπτάκι λίγο. Τελειώσαμε, μην τελειώσαμε ρε Δημήτρη μου, δεν βλέπεις εδώ πέρα. Λίγο εδώ τις γωνίες, εδώ πώς πετάει, σαν τζαλαπετινός είναι λίγο. Στα τσαλαπετινός. Έτσι είναι το μαλλί. Τα Κάτσε παίρνεις λίγο στα να το πίσω, ρε, εσύ. ελέγξουμε. Πώς, αγάπη μου, πώς σου φαίνονται τα μαλάκια σου? Καλά είναι νομίζω. Νομίζω δεν είναι καλά. Όχι. Σε παρακαλώ Όχι, πολύ. είναι Λίγο Δημήτρη έτοιμο, να τον έτσι. προσέξεις λίγο παραπάνω. Δεν θέλουμε τσακ-τσακ να μας ξεπετάς. Θέλουμε λίγο πιο. A few moments later. Τώρα πιστεύω είναι μια χαρά, εντάξει. Τα φτιάξα λίγο. Πρέπει τον να έσπρωσα. τσεκάρω να δώσω το τελικό OK. Περίμενε, ρε Δημήτρη μου, πώς τελειώσαμε. Με τις γωνίες, λίγο τα μουσάκια εδώ πέρα, τα πριτάκια, τα πετάει. Εδώ, τα στάκια μας, τα στάκια μας. Πώς θα μου το Ρε, αφήσεις, εσύ, τα έχω κάνει όλα ρε εσύ. Δεν βλέπω κάτι το οποίο έχει ατέλεια. Λίγο τις γωνίες, λίγο εδώ πέρα στο μουσάκι να είναι λίγο πιο συμμετρικό. Όχι. Με τα μαλλιά είμαστε εντάξει. Τα μαλλιά είναι εντάξει, νομίζω περνάνε το OK. Το τσεκ, μια χαρά. Πώς την αντέξεις ρε φίλε? Πώς την αντέξεις? Μαθαίνεις. Απάντησε τώρα γιατί δεν έχει παντόφλα στο σπίτι.